Κωνσταντινούπολης. Παραλάβουν με την ιερή σημαία που γυμάτισε στην Ακρόπολη και έχει δωρηθεί στην Ομοσπονδία Ελληνικών Σωματείων. Και τώρα πλησιάζει, παραλάβει η προεδρική φρουρά. Τα παλικάρια που έχουν έρθει από την Ελλάδα να μας τιμήσουν με την παρουσία τους και που πάντα λαμπραίνουν την παρέλασή μας. Please welcome the members of the Presidential Guard, an elite ceremonial unit that guards the Greek tomb of the unknown soldier.